Γεια σας παιδάκια. Είστε έτοιμοι να διαβάσουμε ένα ωραίο παραμυθάκι με τον Πάρη? Μαζί με τον Παντούφλα. Γεια σας παιδάκια μου. Είμαι ο Παταπούφας και παρέα με τον Παντούφλα θα διαβάσουμε αυτό το παραμυθάκι. Για να αρχίσουμε, είσαι έτοιμος Παντουφλάκο μου? Φυσικά. Λοιπόν, ο Πάρης, ποιος είναι τα λέει ο Πάρης? Ένα σκυλάκι. Ένα σκυλάκι. Ο Ρέστης και η Λιδία έλειπαν μια εβδομάδα στο χωριό. Είχαν πάει στον παππού και τη γιαγιά τους. Τώρα γύρισαν. Ο Πάρης όμως, το σκυλάκι τους, δεν τους περιμένει στην πόρτα με χοροπηδητά. Τα παιδιά παρακτενεύονται. Πάρη! Πάρη! Πού είσαι Πάρη? Φωνάζουν. Πού κρύβεσαι Παρούλη? Ψάχνουν κάτω από τα κρεβάτια. Κοιτάζουν στον κήπο. Πουθενά το σκυλάκι. Παιδιά μου, φωνάζει τα δίδυμα κοντά της η μαμά. Η καρδούλα του Πάρη μας σταμάτησε όσο λείπατε μια μέρα ξαφνικά. Πέθανε. Δεν ζει πια. Είναι ψηλά στον ουρανό. Έχει γίνει ένα αστεράκι. Τα μικρά βάζουν τα κλάματα. Όχι! Ψέματα λες! Τον Πάρη θα τον βρούμε! Επιμένουν και όλα ψάχνουν. Μπορεί να βγήκε και να χάθηκε. Πάμε να τον γυρέψουμε με το αυτοκίνητο. Τρακαλάει με δάκρυα ο Ρέστης τον μπαμπά του. Ξέρουμε πόσο τον αγαπούσατε. Χαϊδεύει τα δίδυμα ο μπαμπάς. Όμως αλήθεια λέει η μαμά. Ο Πάρης μας δεν θα είναι πια μαζί μας. Γιατί! Προσπαθεί να καταλάβει η Λιδία. Τον είχαμε σαν αδερφάκι μας. Όλα τα χαρτιά του τα κάναμε, λέει με παράπονο ο Ρέστης. Η μαμά αγκαλιάζει τα παιδιά της. Σας λείπει, το ξέρω λέει. Και σε εμάς λείπει. Τόσα χρόνια τον είχαμε κοντά μας. Όμως όλα τα ζώα, τα φυτά, τα δέντρα και οι άνθρωποι ακόμη δεν ζουν για πάντα. Γεννιούνται, μεγαλώνουν και μία μέρα σταματάνε να κινούνται και να αναπνέουν. Φεύγουν από τη ζωή. Εμείς φταίμε που δεν ζει ο Πάρης πια. Μήπως στεναχωρήθηκε που δεν του πήραμε μαζί μας στο χωριό? Αναρωτιέται ο Ρέστης. Μήπως μου κάκιωσε που δεν του έδινα γλυκό? Θυμάται η Λιδία. Εγώ φταίω που τράβηξα μια φορά την ουρά του και πόνεσε, κλαίει το αγόρι. Κανείς δεν φταίει, ησυχάζει η μαμά τα παιδιά. Ήταν γεράκος πια. Αν ήμασταν εδώ, δεν θα τον αφήναμε να πεθάνει. Κλεισμώνει το κορίτσι. Γλυκιά μου, λέει τρυφερέ η μαμά. Όταν έρθει η ώρα, κανένας δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Και δεν θα ακούσουμε ποτέ ξανά το γαύγισμά του. Δεν θα το δούμε πια να κουνάει την ουρά. Δεν θα τρίβεται στα πόδια μας για χάδια. Ρωτάει με μάτια κατακόκκινα ο Ρέστης. Τα παιδιά θυμούνται ώρες που είχαν περάσει με τον Πάρη. Τι χαρά που έκανε όταν έμπαινε στο αυτοκίνητο, λέει η Λιδία. Και ήθελε να βγάζει το κεφάλι από το ανοιχτό παράθυρο. Σκάει ένα χαμόγελο ο Ρέστης. Και στο πάρκο τρελαινόταν να του πετάτε τον μπαλάκι. Αγκαλιάζει τα δίδυμα ο μπαμπάς. Μαμά, θυμάσαι πως έκανε μετά τον μπάνιο? Έτρεχε σαν τρελός στο διάδρομο. Γύριζε σαν σβούρα πάνω στους καναπέδες. Φοβόταν όμως και τις αστραπές και έτρεχε να κρυφτεί κάτω από τα κρεβάτια. Μια φορά ήσασταν μικρά εσείς. Κρυφτήκε στην μπανιέρα, θυμάται η μαμά. Στην μπανιέρα! Γελάνε τα δίδυμα. Το καλοκαίρι στη θάλασσα κολυμπούσε σαν δελφίνι. Ουάου, Παντούφλα, σκυλάκι να κολυμπάει σαν δελφίνι. Έχεις δει ποτέ κάτι τέτοιο? Όχι, φυσικά. Το καλοκαίρι στη θάλασσα, τι ωραία που περνούσαμε στις διακοπές, αναστενάζει η Λιδία. Είδατε παιδιά μου, ο Πάρης μας δεν θα γαβγίζει πια. Είναι όμως σαν να βρίσκεται κοντά μας. Ζει στις καρδιές μας και το σκεφτόμαστε με αγάπη, λέει η μαμά.
Να θυμόσαστε όσα περάσαμε μαζί και να χαμογελάμε, προτείνει ο μπαμπάς. Όλοι είμαστε στεναχωρημένοι, κουνάει το κεφάλι η μαμά. Αλλά θα δείτε, η λύπη που νιώθουμε θα περάσει. Κάποιο το μεσήμερο τα παιδιά βρίσκουν μια φωτογραφία. Είναι τα δυο τους με τον Πάρη αγκαλιά πάνω σε ένα ύψωμα. Θυμούνται που δυσκολεύτηκαν τότε να το ανέβουν. Το σκυλάκι τους είχε φτάσει πρώτο στην κορυφή και τους γάβγιζε καμαρωτό για το κατόρθωμά του. Η καρδιά τους ραγίζει. Πόσο θα ήθελαν να έχουν τον Πάρη κοντά τους, να τον χαϊδεύουν και εκείνος να γαβγίζει από χαρά. Τώρα, σε ποιον να δώσουν την αγάπη τους, δεν έχουν κέφι να παίξουν. Κάθονται στο ανοιχτό παράθυρο και τρώνε χωρίς όρεξη το απογευματινό τους. Η καρδερίνα του γείτονα απέναντι, το καναρινάκι, τους παίρνει τα αυτιά με το κελαϊδιτό της. Να πούμε στη μαμά και τον μπαμπά να πάρουμε κι εμείς ένα πουλάκι, ρωτάει ενθουσιασμένος ο Ορέστης. Η Λιδία κουνάει το κεφάλι της. Δεν της αρέσει αυτή η ιδέα. Θα το αγαπάμε, θα το βάζουμε νερό και φαγητό όπως κάναμε με τον Πάρη, επιμένει ο Ορέστης. Όχι, λυπάμαι, τα πουλιά που είναι φυλακισμένα στα κλουβιά, λέει η Λιδία. Ο Ορέστης σκέφτεται τα λόγια της αδελφής του. Σε λίγο, αστραπές χαράζουν τον ουρανό. Αρχίζει να βρέχει. Τα παιδιά κλείνουν το παράθυρο, κάθονται στο σαλόνι λυπημένοι. Η Λιδία φέρνει ένα βιβλίο. Δεν ξέρουν ακόμα να διαβάζουν καλά. Διαβάζουν όμως τις εικόνες. Να βοηθήσω, ρωτάει τα δίδυμα η μαμά. Καθώς όμως σηκώνουν τα μάτια να απαντήσουν, ξαφνιάζονται τα παιδιά. Πίσω από το κλειστό παράθυρο φτεροκοπάνε ένα σωρό πεινασμένα σπουργητάκια. Συμπολογούν από το πρεβάζι τα σουσάμια και τα ψίχουλα που έπεσαν από το απογευματινό των παιδιών. Δίκιο έχει η Λιδία, σκέφτεται τώρα ο Ορέστης. Τι ωραία που είναι ελεύθερα τα πουλάκια όταν πετάνε. Βρήκα τι θα κάνουμε. Αναπηδάει το αγόρι και βγαίνει σαν σύμφωνος από το σαλόνι. Μπαμπά, μπαμπά, φωνάζει ο Ορέστης. Τον βρίσκει να μαστορεύει το αυτοκίνητο και του εξηγεί την ιδέα του. Ο μπαμπάς κοιτάζει το γιο του στα μάτια και του χαϊδεύει τα βαλιά. Σύμφωνοι, θα το κάνουμε, λέει, και αφήνει τα εργαλεία που κρατάει. Ύστερα, κοιτάζει δεξιά, κοιτάζει αριστερά, κατεβαίνει στην αποθήκη. Ψάχνει στον κάδο ανακύκλωσης. Θέλει να μαζέψει υλικά. Η βροχή σταματάει. Ρίχνονται όλες στη δουλειά. Φτιάχνουν τα ίστρες για τα πουλιά. Τι δημιουργική δραστηριότητα, παντούφλα μου. Όταν τελειώνουν, τις κρεμούν στα κάγκελα του μπαλκονιού και στα κλαδιά της αμυγδαλιάς που έχουν στον κήπο. Τα πουλιά φτερουγίζουν χαρούμενα γύρω από τις ταΐστρες και τσιμπολογούν χωρίς σταματημό. Η Λιδία και ο Ορέστης κάθονται στο σαλόνι, κοιτάζουν ευτυχισμένα έξω από το παράθυρο. Παίρνουν ξανά τη φωτογραφία του Πάρη στα χέρια τους. Για δέστε τι ωραίες ταΐστρούλες για τα πουλάκια στα κλαδάκια. Νομίζουν πως ο Πάρης του μιλάει. Θα τα φροντίζουμε κάθε μέρα όπως κάναμε και με σένα, Παρούλη. Δεν θα νιώσουν ποτέ πεινασμένα, υπόσχονται τα παιδιά στο χάρτινο σκυλάκι τους της φωτογραφίας. Νιώθουν την καρδούλα τους να ελαφραίνει από τη στεναχώρια που δεν έχουν τώρα πια τον Πάρη κοντά τους. Άρα, παντοφλάκο μου, αν και ο Πάρης δεν είναι μαζί τους, και οποιοδήποτε σκυλάκι μας που γίνεται αστεράκι ψηλά στον ουρανό, την ίδια αγάπη μπορούμε να προσφέρουμε σε κάποιο άλλο ζωάκι. Φυσικά. Όπως είναι οι πουτούλες, έτσι. Έτσι. Ή το κουνελάκι. Ή Το σπουργητάκι. το σπουργητάκι, πολύ σωστά. Γεια σας, παιδάκια μου.